πάμε στο έργο. Τώρα πρέπει να φτιάξω την πλεξούδα, οπότε είπα να ξεκινήσω με κάτι απλό. Έκανα μία επισκευή στο φανάρι. Αυτό είναι μετατροπή με διάφανο τζάμι και χρειάστηκε να επαναστεγανοποιήσω την περίμετρο εδώ πέρα, γιατί είχε κάποια ραγίσματα και έμπαινε λίγο νερό μέσα, οπότε χρειάστηκε να το ξαναστεγανοποιήσω. Είχα λάμπες ξένων με μπάλα στο ντένσο, αλλά για να απλοποιήσω λίγο την κατάσταση βρήκα λάμπες LED κινέζικες, οπότε θα έχω και λιγότερα καλώδια. Αυτοί είναι οι προτζέκτορες. Αυτές είναι οι λάμπες. Θέλω να απλοποιήσω την πλεξούδα. Η εργοστασιακή ασφαλιοθήκη είναι μπροστά στη μηχανή, στέκεται κανονικά κάπου εδώ πέρα. Για να απλοποιηθεί λίγο θα μετακινηθεί, θα πάει πίσω κάτω από από τη σέλα για να μειωθεί λίγο τα καλώδια, και έχω ξεκινήσει να αλλάζω την καλωθίωση. Αυτή είναι το προσινό τμήμα της πλεξούδας. Εδώ κουμπώνει η κεντρική πλεξούδα. Έχω ήδη ετοιμάσει την πλεξούδα από το φανάρι. Την έχω κοντίνει. Οπότε τώρα θα τελειώσω με το προσινό τμήμα της πλεξούδας και μετά θα πάω στο πίσω κομμάτι που είναι όλο αυτό το πράγμα.
Της πλουτσούδας να κοντίνω και το καλώδιο της Αγγλίας Βιρτζίνης, γιατί πλέον είναι πολύ μακρύ όπως τα έχω φτιάξει, και σιγά σιγά μπαίνουμε σε μία σειρά. Αυτή είναι η παλιά μπαταρία που είχα, αυτή είναι η βάση της μπαταρίας. Μπαίνει έτσι. Και τώρα βρήκα μια άλλη στο ίδιο μέγεθος, να δούμε αν ταιριάζει. Φαίνεται να είναι σχεδόν στο ίδιο μέγεθος. Και ναι, χωράει και έχει αρκετό περιθώριο. Πολύ ωραία.